Φτάσαμε αισίως στο τρίτο επεισόδιο του Generation Y και απλά να πούμε ότι ο αριθμός 3 είναι ο μικρότερος αριθμός που προσφέρει τον τέλειο συνδυασμό συντομίας και ρυθμού, αφού κάθε σύνολο τριών είναι πλήρες. Έχουμε διάφορα catchy phrases του τύπου good things come in threes και third time's a charm. Και επειδή τίποτα δεν είναι τυχαίο, Δεσπίνα μου, ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας και καλώς όρισες στον Generation Y. Hello everyone! Να ευχαριστήσω το Generation Y και τη Μαριανή Ιωάννου για τη φιλοξενία και για αυτήν την ωραία συζήτηση που θα έχουμε στη συνέχεια, φαντάζομαι. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Δεσπίνα μου, είσαι πραγματικά ένα από τα πιο θετικά άτομα που γνώρισα ποτέ στη ζωή μου. Είσαι ευαίσθητη, συναισθηματική, αυθεντική και μακάρι να χάνουν μια Δεσπίνα στη ζωή τους. Και επειδή λέω πάντα το θέμα συζήτησης με το κατάλληλο άτομο το οποίο θα ήθελα να με συντροφεύσει τέλος πάντων στο επεισόδιο, και παρόλο που έχεις πολλά πράγματα στο χαρακτήρα σου που εκτιμώ και θαυμάζω, πάντα κάνει μου εντύπωση η δύναμη με την οποία συγχωράς και γι' αυτό το θέμα μας θα είναι η συγχώρεση. Λοιπόν, ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, Μαρία μου. Τα δικά μου τα λόγια τα καλά δεν θα τα πω τώρα. Θα τα βάλω στα comments. Και στο τέλος. Λοιπόν, για την εισαγωγή μας, απλά να πούμε ότι η συγχώρεση είναι μια συνειδητή απόφαση να αφήσουμε πίσω συναισθήματα θυμού, νησικακίας για έναν άτομο ή μια ομάδα ατόμων που μας ευλάψαν. Έμφαση στο συνειδητή απόφαση. Πρέπει να θέλεις για να συγχωρέσεις. Η συγχώρεση δεν έρχεται ούτε μόνη της, ούτε με το χρόνο. Επίσης, το να συγχωρέσω δεν σημαίνει ότι ξεχνώ ή δικαιολογώ το κακό που μου έκανε κάποιος. Ούτε ότι είναι απαραίτητη η αποκατάσταση της σχέσης μου με εκείνον το άτομο. Μπορεί να μην είναι πλέον στη ζωή μου, να μην το θέλω πλέον στη ζωή μου. Και απλά ότι η συγχώρεση φέρνει έναν είδος ειρήνης στον εαυτό μας. Επιτρέπει μας να εστιάσουμε πίσω σε εμάς για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη ζωή μας. Συμφωνώ. Θεωρώ και εγώ ότι είναι μια προσωπική εμπειρία, το process της συγχώρεσης γενικά ή οτιδήποτε. Γι' αυτό θεωρώ ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να μάθουμε να συγχωρούμε πρώτα απ' όλα τον εαυτό μας, για να μπορείς μετά να μπορείς να συγχωράσεις τους άλλους. Και ακριβώς συγχωράς το άτομο, συγχωράς την πράξη. Μπορεί το άτομο να μην το συγχωρέσεις ποτέ. Απλά για το δικό σου το προσωπικό το καλό, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να κάνεις τούτον το step in a way για να έχεις έναν inner peace, μια γάλινη εσωτερική για εσένα, για να μπορείς να πάεις μπροστά. Έτσι θεωρώ τη συγχώρεση. Και εγώ. Εσένα, ποια ήταν η εμπειρία σου τόσα χρόνια, ξέρω εγώ, συγχωρώντας άτομα? Τι ήταν η εμπειρία σου, τι ένιωσες, τι έμαθες? Ρε, εντάξει, να σου πω κάτι, πριν μου πεις και το θέμα ή οτιδήποτε, εγώ κάπως, μα γιατί η Μαρία με σκεφτεί για τούτον? Πάντα συγχωράς για κάτι πάντα αρνητικό. Αλλά η συγχώρεση για τον καθένα έχει διαφορετική βαρύτητα, να το πούμε έτσι, ή οτιδήποτε. Εγώ, μετά που μου είπες το θέμα, και κάτσα να σκεφτώ εγώ πότε συγχώρεσα ή οτιδήποτε, ή πότε ήθελα να με συγχωρέσει ο άλλος ή κάτι. Κατάλαβα ότι πρώτα απ' όλα έπρεπε να συγχωρώ τον εαυτό μου, να μην είμαι κακός κριτής με τον εαυτό μου, να είμαι πιο lenient in a way, να λέω ότι ok, δεν έχει κανέναν τελειών ή οτιδήποτε. Και μερικές φορές έμαθε με βασικά να μπαίνω και λίγο στα παπούτσια του άλλου πριν κρίνω μια πράξη του, και να μπαίνω στο position του για να καταλάβω τον λόγο που το έκαμε ή οτιδήποτε. Έτσι έμαθε με η συγχώρεση να έχω καλύτερη αυτογνωσία για μένα, να θέτω τα boundaries μου, και μερικές φορές να μπαίνω στο position του άλλου για να καταλάβω γιατί το έκαμε, έτσι γίνεται και πιο εύκολα η συγχώρεση για εμένα. Επειδή δεν μπορώ να σκεφτώ ότι ο άλλος κάνει κάτι γιατί απλά είναι κακός άνθρωπος. Δεν θεωρώ ότι υπάρχουν κακοί άνθρωποι. Υπάρχουν, αλλά καλοί και κακοί άνθρωποι. Ναι. Επίσης, νομίζω με τούτη τη διαδικασία χτίζεις και πολλά πιο δυνατές σχέσεις με τα άτομα που αποφασίζεις να κρατήσεις μες στη ζωή σου. Σίγουρα οι σχέσεις σου έχουν καλύτερες βάσεις, είναι πιο honest, είναι πιο ειλικρινές ή οτιδήποτε. Και επειδή είναι εκείνο που το κρατάς μέσα σου και ο άλλος
μπορεί να μην έχει ιδέα αν την μπορεί να κάνει λάθος ή οτιδήποτε. Μέσω μιας συζήτησης που μπορεί να καταλήξει σε συγχώρεση, να σε συγχωρέσει ο άλλος ή να συγχωρέσει εσύ τον άλλο, δημιουργείται μια επικοινωνία, άρα μετά μια καλύτερες βάσεις για τη σχέση, είτε φιλική, είτε συγγενική, είτε σε εργασιακό τομέα, σε οτιδήποτε. Ναι. Ένιωσες ποτέ ότι είσαι κάποιον άτομο ή κάποια πράξη την οποία θεωρούσες ασυγχώρητη? Εντάξει, να σου πω κάτι. Ο καθένας έχει τα δικά του όρια για μένα, που διαφορετικά και υπάρχουν και ασυγχώρητες συμπεριφορές. Εντάξει. Φτάνεις πάρα πολλές φορές σε ένα σημείο να κάτσεις να σκεφτείς τούτη την πράξη δεν έχει chance να τη συγχωρέσω ή τούτον το άτομο δεν έχει chance να το συγχωρέσω γιατί έκαμε έτσι και έτσι, επλήγωσε έναν δικό μου τρίτον ή επλήγωσε με εμέναν ή το οτιδήποτε. Φτάνεις σε ένα σημείο που να πεις δεν έχει chance να συγχωρέσω την πράξη, αλλά μεγάλα λόγια με λαλείς, γενικά για μένα. Και για μένα που πρέπει να βρεις τη δύναμη για να συγχωρέσεις το άλλο, γιατί για μένα να βρεις τη γαλήνη. Για μένα να βρεις την αγάπη, να κατάλαβες, για μένα η αγάπη, η συγχώρεση είναι αγάπη, γι' αυτό ή οτιδήποτε, και γενικά επειδή σκεφτούμε λίγο το για να σου έρθουν και καλά πράγματα ή οτιδήποτε πρέπει πρώτα να είσαι υγιής με τον εαυτό σου. Δηλαδή, σκέφτομαι τώρα εγώ να με συγχωρώ κάποιον που μου έκανε κάτι, να καταλήξει σε μίσος, σε πράξεις λίγο εκδικητικές ή overthinking ή που να έχεις άλλες συνέπειες πάνω σου ή οτιδήποτε. So, εντιαμέ που πρέπει να βρεις τη δύναμη όσον κακό να έκαμε ο άλλος σε εσένα ή οτιδήποτε να συγχωρέσεις την πράξη για να μπορείς να κάνεις το επόμενο step. Ακριβώς. Μα εν και συγχωρούμε μόνο να είναι εύκολο εντιάμε, που έρχεται η δύναμη της συγχώρεσης όταν είναι πραγματικά δύσκολο να αποδεχτείς εκείνο που έγινε. Δηλαδή, να προσπαθείς να βάλεις τον εαυτό σου στη θέση του άλλου και να λες αν ήμουν εγώ δεν θα το έκανα ποτέ. Αλλά πάλι να πρέπει να πείσεις τον εαυτό σου να καταλάβει ότι ναι, ο καθένας είναι διαφορετικός, ως και με έφτανε. Αν εμπόρε να κάνει κάτι καλύτερο, προφανώς θα το έκαμνε, άρα δεν μπορούσε. Και πρέπει τώρα εγώ να αποδεχτώ ότι τούτον ήταν, ως και με έφτανε, και που για να επιλέξω κατά πόσον το τόσο του άλλου είναι αρκετό για να τον κρατήσω στη ζωή μου. Ακριβώς, και για να καταλάβεις, έπιασα πολλές φορές τον εαυτό μου στο να νιώθω άσχημα που το έκαμε έναν τρίτον άτομο σε κάποιον άλλο δικό μου κάτι. Και είμαι κάπως, θα το κάνω ποτέ το πράγμα, ή θα το ελάλω ποτέ το πράγμα που ο άλλος μπορεί να νιώθει μειονεκτικά, ή να το θεωρήσα εγώ τάχα ότι θα το ελάλω ποτέ. So, μπορεί να νιώθω και άσχημα για τους άλλους μερικές φορές. Και είμαι κάπως, γιατί, εντάξει, και μετά καταλαβαίνω ότι είναι μια πράξη που θα κάνω ποτέ εγώ γι' αυτό. Αλλά ναι, γενικά η συγχώρεση σε έτσι περιπτώσεις που είναι πολλά δύσκολο να συγχωρέσεις, πρέπει να κάτσεις να σκεφτείς το ότι το παρελθόν είναι παρελθόν. Έγινε, ετέγιωσε, δεν μπορεί να αλλάξει. Άρα σταμάτα να το παραναλύεις, συγχώρα ή ζήτα να σε συγχωρέσουν, γιατί είναι κακό να ζητάς να σε συγχωρέσουν επίσης για τα λάθη σου. Το πιο σημαντικό είναι ότι αναγνώρισες τα λάθη. Για μένα. Άγια σου. Θεωρείς ότι υπάρχουν ωφέλη και ζημιές κακά στο να συγχωρεί κάποιος? Εντάξει, να ξεκινήσουμε από τα ωφέλη. Απολαμβάνεις υγιείς σχέσεις. Το πρώτο βασικό, το αναλύσαμε πριν, που συζητήσαμε πριν. Δεύτερον, είσαι surrounded by love. Πιστεύω ότι όταν δεν υπάρχει, σε μεγαλώνει ο θυμός μέσα σου και γενικά, ότι έχεις αγάπη. Κατάλαβες, όταν έχεις αγάπη, τραβάς αγάπη, δίνεις αγάπη, που είναι το πιο ωραίο πράγμα γενικά ή οτιδήποτε. Και σε μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στους άλλους. Και να εμπνέεις και εσύ μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στους άλλους. Αν με θεωρούν οι δικοί μου φίλοι ότι, όπως εσύ μου είπες, σου ευχαριστώ ότι συγχωρώ εύκολα ή κάτι, νομίζω ότι έχεις μου παραπάνω εμπιστοσύνη στο να είσαι και πιο ειλικρινής μαζί μου σε πολλά θέματα, ενώ σε οτιδήποτε συζήτηση έχουμε, καταλαβες. Γι' αυτό θεωρώ ότι είναι έναν χάρισμα του καθενού το να συγχωρά.
Έχουμε και συνέπειες όμως, εσύ Α, τίποτε ναι, κακό στο ναι, να συγχωρείς. συγγνώμη, το ξέχασα το άλλο το part. Εδώ γιατί δεν παίρνουν τα exams, θα βάλω μόνο ένα το ερώτημα. Εντάξει, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι τόσο κακό εκτός που τα θετικά του forgiveness. Ένα αρνητικό μπορώ να πω ότι αν μας συγχωράς συνέχεια ή οτιδήποτε, σαν να και καταπατάς τα όρια σου εσύ ο ίδιος και αν έχεις συμπεριφορές που είναι ok για εσένα. Δηλαδή το τι θέλω να πω, γιατί είχαμε και λίγο τη συζήτηση τούτο, ενώ ότι έβαλω τον άλλον, π.χ. συγχωρώ συνέχεια και όλοι θεωρούν τη Δέσποινα, μάνα μου την καλό πλάσμα, ότι της κάνεις, συγχωράσει οτιδήποτε. Έβαλες τον άλλον να μπει στα δικά σου τα παπούτσια και να σκεφτεί λίγο, ρε, μα τα ωραία της Δέσποινας ποια είναι. Καταλάβες, μίλησα της άσχημα και συγχώρεσε με μια χαρά, μιλά μου το ίδιο την επόμενη μέρα, είμαστε όλα ροζ και μπλε και λουλούδια. So, σαν να αφήνεις τον άλλον να καταπατήσει καταπατά τα δικά σου τα όρια και να με σκεφτεί τι συμπεριφορά είναι ok για εσένα. Για εσένα. Να σε σκεφτεί και εσένα. Γενικά είμαι άτομο που σκεφτώ ότι πάντα είμαστε εμείς, ο εαυτός μας και λίγο οι άλλοι. Ενώ πρέπει πρώτα να είσαι εσύ καλά για να μπορείς είτε να σάσεις τους άλλους είτε να δεχτείς το οτιδήποτε από τους άλλους. Ακριβώς. Τούτον όμως νομίζω έχει να κάνει με την νοοτροπία του ότι η συγχώρεση είναι αδυναμία. Και actually μετά από τη συζήτηση μας έκατσα να το σκεφτώ και λίγο παραπάνω ότι με βάση εκείνα που είπαμε πριν, πόση δύναμη χρειάζεται να έχει κάποιος για να μπορέσει να συγχωρέσει κάτι. Άρα πώς γίνεται κάτι που χρειάζεται τόση δύναμη, ψυχική δύναμη, να θεωρηθεί αδυναμία. Είναι αδυναμία κάποιου, νομίζω, το να συγχωρά συχνά πυκνά. Διότι η συγχώρεση σημαίνει ότι να συνεχίσω να σου μιλώ. Τσαμέ που να με σπάσεις όμως, είτε να κάτσεις μόνος σου να κάνεις τη δουλειά και να καταλάβεις, ρε, αν πάτσε έπρεπε να συνεχίσω να κάνω κάποια πράγματα, αν πάτσε έπρεπε να σεβαστώ κάτι άλλο παραπάνω. Αλλά δεν ξέρω, λυπούμε να σκεφτώ ποτέ ότι η συγχώρεση είναι αδυναμία. It takes too much to forgive για να μπορείς να πεις ότι είναι αδυναμία μου, ας πούμε. Ναι, λέμε για τη συγχώρεση, λέμε για τη συνεχόμενη συγχώρεση, ας το πούμε έτσι. Και το πώς μπορεί να το εκλάβει κάποιος. Ναι, όντως, έχει πολλά άτομα. Μπορώ να σκεφτώ άτομα, ας πούμε, τα οποία θεωρούν το δεδομένο και εκμεταλλεύκονται τη δύναμη ψυχής που έχει κάποιος. Ναι, εντάξει, αλλά υπάρχει και ένα άλλο θέμα το ότι κάποιος μπορεί να με συγχωρεί γιατί μπορεί να τον πούν ότι είναι μόνο οι άλλοι. Άλλο κομπλεξικό του το κομμάτι, γιατί τα στερεότυπα και ξέρω εγώ π.χ. εκεράτωσε με ο φίλος μου και εγώ αποφάσισα ότι ενώ συγχωρέσω να κάνουμε έναν καινούριο step μαζί και πραγματικά συγχωρώ του, γιατί πολλές φορές λαλούμε ότι συγχωρούμε, αλλά που μέσα μας συγχωρούμε, τρώει μας. Εντάξει, ναι, κατάλαβες τι εννοώ. Αλλά τα είχα να λαλούν, η Δέσποινα συγχώρησε τον φίλο του και κεράτωσε την και έκαμε την ελαφίνα και ξέρω εγώ και μπαίνεις και σε έναν τούτον το τι είναι να πουν οι άλλοι. μαθαίνουμε εγώ προς τους άλλους θύμα και ξέρω εγώ ή πως είναι το καλύτερο καλό για τις σχέσεις σου και για εσένα, γιατί τι πραγματικά θέλεις να κάνεις. Ναι. Και αμέ νομίζω πρέπει απλά να θυμούμαστε ότι συγχωρούμε για εμάς. Δεν συγχωρούμε για τους άλλους. Ακριβώς. Συγχωρούμε για να είμαστε εμείς καλά. Διότι ίσως στη συγκεκριμένη περίπτωση, ας πούμε, να θεώρησε η Δεσπίνα ότι αν συγχωρέσω τον άνθρωπο, πολλά πιθανόν έπεισε με ότι μπορεί να μην το ξανακάμει ή ότι πραγματικά η ζωή που θέλω να ζήσω, θέλω να είσαι μέσα του τον άνθρωπο. Άρα είναι απαραίτητο να συγχωρέσω για να μπορέσει να συνεχίσει μαζί μου. Ακριβώς, εντάξει, τώρα το κομμάτι είναι κάτι πολλά προσωπικό του καθενού, εξαρτάται ήταν απλά παράδειγμα. Αλλά γενικά η συγχώρεση είναι κάτι που θέλει χρόνο και απαιτεί χρόνο, εννοείται. Στην αρχή, πρώτα το συναίσθημα, το καμί μου κάποιος κάτι, πληγώνουμε, εγώ συγκεκριμένα είναι πολλά αυθόρμητη οτιδήποτε, παραπάνω τα emotions μου που τη λογική μου. Αντιδραστική. Ναι, έπιασα τον εαυτό μου, sorry που σε διάκοψα, έπιασα τον εαυτό μου στη αρχή να είμαι κάπως θυμός, ναι, και μετά που το έκανα too much overthinking, κάπως, ok,
κάνει, κάτσε σκέφτου, δεν τη επήραξε, ή να το συζητήσεις ή να το αφήγεις και πάμε παρακάτω. Κατάλαβες, δεν μπορείς να ζεις μαζί με τούτο. Εντάξει, έχει και κάποιος που ακόμα θέλω να τον μαχαιρώσω. Να είναι καλά τα πλάσματα, αλλά μακριά από εμάς. Μακριά από αγαπημένη. Να σου πω, εμένα, όποτε ήρθα, ας πούμε, αντιμέτωπη με κάτι το οποίο θεωρούσα ασυγχώρητο, οτιδήποτε και να ήταν, κέρατα, κατσίες, φιλίες, whatever, για να μπορέσω να συγχωρέσω, πρέπει πρώτα να φύγει ο θυμός που είμαι στη μέση. Διότι αν δεν φύγει ο θυμός, δεν μπορώ να δω καθαρά. Και αν δεν μπορώ να δω καθαρά, δεν μπορώ ούτε να βάλω τον εαυτό μου στη θέση του άλλου, ούτε να τον καταλάβω, ούτε τίποτα. Ισχύει, λοιπόν, μπορεί να πάρει και μήνες, by the way, Ναι, μα όχι, είναι εσύ timeline. Ο καθένας συγχωρά στο δικό του χρόνο. Απλά το τι με βοηθούσε εμένα ήταν εκείνο που είχα γράψει και στο post, ότι δεν είναι ανάγκη να μάθουμε το skill της συγχώρεσης που το μηδέν. Τα μωρά, ας πούμε, έναν 5χρονο μωρό ή έναν πιο μωρό, άμα είναι αντιδραστικό, άμα είναι καλά και δυσκολεύει και λίγο τη ζωή μας στην καθημερινότητά μας, η πρώτη αντίδραση είναι εκείνο που έχει εσύ, ότι δεν είναι ότι είναι κακός άνθρωπος. Όχι. Αμέσως ξεκινώ και κάνω δικαιολογίες. Το μωρό, ας πούμε, για έναν αντιδραστικό, μάλλον πεινά, θέλει άλαμα, είναι κοιμηθήκε καλά, είναι άρρωστο. Άρα ποτέ δεν μπορώ να έχω την ίδια οργή και τιμών με έναν 5χρονο. Και έρχομαι εγώ τώρα και κάνω extend τούτη την καλοσύνη του μυαλού, τέλος πάντων, και στους ενήλικες. Άρα, τούτος ο άνθρωπος που με πλήγωσε εμένα, πολλά πιθανόν κάτι να μένει καλά και στη δική του τη φάση. Άρα, προσπαθώ να τον δώσω 5χρονο, ώστε να μην μπορώ να είμαι πλέον τόσο θυμωμένη, για να μπορέσω να μπω στο σκεπτικό ότι όσοι με έφτανε. Να σου πω, καταλάβω το, και τούτος είναι ο δικός σου τρόπος. Απλά εγώ πολλές φορές είναι και λίγο κάπως το... Γιατί τώρα να κάτσω να το πιάσω, να το αναλύσω για να βρω τη ρίζα ή οτιδήποτε. Δεν μπορεί να με βοηθήσει κάτι, αλλά μερικές φορές σκέφτομαι ότι αν έναν άτομο το πράγμα θεωρώ ότι να το κάνει και στο επόμενο, και στο επόμενο, και στο επόμενο, και απλά μια συμπεριφορά που είναι επαναλαμβανόμενη ή οτιδήποτε, θα το δικαιολογήσω με το να το σκεφτώ σαν ένα μωρό. Απλά θα μένω να θέσω το όριο μου για να πάω εγώ μπροστά. Καταλαβες? Ναι. Γιατί αν κάτσω να σκεφτώ τον καθένα γιατί μπορεί να έκαμε έτσι ή οτιδήποτε, τον που αναφέρα και πιο πριν, ότι μπορεί να συγχωράς και παραπάνω από ό,τι πρέπει. Καταλαβες? Τούτο που κάνεις εσύ όμως ξέρεις τι γίνεται. Την ώρα που σκέφτεσαι ότι πολλά πιθανόν να το κάνει και σε άλλους και παρακάτω, αμέσως θα λύσεις το εαυτούς ότι είναι προσωπικό. Και άμα κάτι δεν το νιώθουμε ότι ήταν προσωπικό να τάξει εμάς, δηλαδή this is something that they do. Είναι κάτι που κάνουν γενικά, μπορούσε να ήταν ο Κωστής, ο Γιάννης και όχι η Μαρία σε τον τη θέση. Άρα αμέσως με το να νιώσω ότι δεν ήταν προσωπικό σε μένα, είναι πολλά πιο εύκολο μου να το αποδεχτώ ότι έγινε ok, πάμε παρακάτω. Ναι, ισχύει. Ζαζά, με 3 πρώτες. Και ότι κανείς δεν είναι τέλειος και ότι έχουν ένα νόημα, έχει 2 όψεις. Ναι. Καταλαβαίνεις το realization μέσω του forgiveness τούτο. So many. Με 3 προτασούλες, τι θα έλεγες στη Δέσποινα που ήταν 19 χρονών για τη συγχώρεση? Ότι είναι μια προσωπική πράξη και ότι να βάλεις πάντα τη θέση σου και στο position του άλλου. Το ότι αν δεν συγχωρήσω κάτι, που έκανα εγώ σε άλλους, αν δεν με συγχωρήσουν ή συγχωρήσαν, το πώς να νιώθα. Ή κάτι και ότι karma is a bitch, so do good things. Do no harm. Κατάλαβες, ενώ αν συγχωράς δεν έσουρτουν και σε πίσω καλά πράγματα. Ναι. Λοιπόν, έτσι για να τα συγκεντρώσουμε όλα σε ένα. Και πες μου αν μου φύγει κάτι, εντάξει. Λοιπόν, είπαμε ότι για να μπορέσουμε να είμαστε μέλη μιας κοινωνίας, να φροντίζουμε παιδιά και να έχουμε φιλίες και επαγγελματικές σχέσεις, είναι απαραίτητο να συγχωρούμε και να συγχωρώμαστε. Άρα, χωρίς συγχώρεση, φίλε μου, μην πας που πότε μείνεις μόνος σου. Κανένας δεν είναι τέλειος, ούτε καν εμείς, που είμαστε πάρα πολλά κοντά, της απλά να το εξηγήσουμε εδώ. Άρα σημαίνει ότι συχνά πυκνά να πρέπει να συγχωρέσουμε και να συγχωρεθούμε. Ο δρόμος
προς τη συγχώρεση ξεκινά πάντα από τον ίδιο τόπο. Την αντίληψη της δικής μας, έτσι, αμαρτωλής, λαθασμένης φύσης. Μπορεί να μην έκαναμε εμείς το ακριβώς ίδιο πράγμα που κατηγορούμε τον άλλον τώρα ότι έκαμε. Μπορεί να μην εκλέψαμε στη φορολογική μας δήλωση. Μπορεί να μην εκλέψαμε εμείς άμεσα την περιουσία κάποιον, μπορεί να μην εδέραμε κάποιον, αλλά σίγουρα σε κάποια φάση της ζωής μας είπαμε ψέματα, εταπεινώσαμε, ελυπήσαμε και ήμασταν στο έλεος της συγχώρεσης που κάποιον άλλον. Και είμαστε τούτοι που είμαστε σήμερα, ότι κάποιος κάποτε συγχώρεσε μας. Και είναι πολύ σημαντικό να το θυμούμαστε όταν κληθούμε εμείς να συγχωρέσουμε. Άρα, για να τα βγάλουμε πέρα, έπρεπε να βασιστούμε στη συγχώρεση πρώην συντρόφων, γονιών, συναδέλφων, φίλων και ανθρώπων. Επίσης, όπως είπες, να επιτρέψουμε στον εαυτό μας όσο χρόνο χρειάζεται για να μπορέσει να κάτσει και να αναλύσει την κατάσταση, να καταλάβει τι έγινε, να καταλάβει τι ακριβώς είναι που μας επλήγωσε που είναι την κατάσταση, έτσι ώστε να μάθουμε και για τον εαυτό μας πολλά παραπάνω πράγματα. Και απλά να θυμίζουμε στον εαυτό μας ότι οι πράξεις των άλλων είναι που τον ελεγχό μας και ότι μόνο η δική μας αντίδραση είναι. Δηλαδή, πολλά πιθανόν εκείνος ο άνθρωπος να έπραξε όπως έπραξε, διότι ως τσάμε έφτανε. Αν μπορεί να κάνει κάτι καλύτερο ή κάτι διαφορετικό, να το έκαμνε. Και που τσάμε και εκεί, δική μου απόφαση, αν εκείνο που έχει ο άλλος να προσφέρει, είναι αρκετό για να μείνει στη ζωή μου ή όχι. Και το πιο σημαντικό είναι η σχέση μεταξύ αγάπης και συγχώρεσης. Δημιουργούμε δεσμούς όταν αγαπούμε και όταν πληγωνόμαστε. Έτσι, μόνο καρδιές. Όταν αγαπούμε, τα συναισθήματα του δεσμού είναι όμορφα, ζεστά, ενώ όταν πληγωνόμαστε, τα συναισθήματα που μηνίσκουν λύπη, θυμός και οργή. Την ώρα που έρθεις και να συγχωρέσεις, ουσιαστικά σπάζεις τον δεσμό με τον άνθρωπο. Συγχωράς για σένα, για να φύγεις εσύ τον άνθρωπο πίσω. Ή κάποιες πράξεις που σε ενοχλούν εσέναν ακόμα πίσω, έτσι ώστε να εστιάσεις σε εσένα. Και σημαντικό, και το πιο μεγάλο δώρο ίσως που μπορούμε να κάνουμε τον εαυτού μας, το να αντιληφθούμε ότι όλοι αξίζουν αγάπη και συγχώρεση, ανεξαρτήτου του τι έκαναν. Διότι αν έπρεπε να συγχωρούμε και να αγαπούμε μόνο εκείνους που το αξίζουν, θα συγχωρούσαμε και θα αγαπούσαμε ποτέ κανένα. Οπότε, αν δεν συγχωρούσαμε ποτέ κανένα, ήταν να φτάσουμε σε σημείο να είμαστε εμείς τέρατα, διότι πλέον η καρδιά μας εσκλήρινε και άμα σκληρίνει η καρδιά σου, δεν μπορείς ούτε να αγαπήσεις ούτε να δεχτείς αγάπη. Αυτό. Ναι, ακριβώς, συμφωνώ. Σαν να αν δεν συγχωρέσεις αφήνεις μια πληγή για μέ, εννοείται άμα να φύγεις μια πληγή για μέ, να μολυθεί, να γίνουν άλλα τόσα. Και γενικά, και απλά πρέπει και να σκέφτεσαι και λίγο το ποιο άτομο είναι. Κατάλαβες λίγο με τα συγγενικά μας άτομα, είμαστε λίγο πιο lenient, συγχωρέσεις πολλά πιο εύκολα, ενώ λίγο τα φιλικά άτομα είσαι και λίγο πιο strict, γιατί δεν ξέρω, πιο... Μπορεί να είναι πολλά πιο σημαντικά. Μπορεί να πονούν διαφορετικά. Για εσέναν εννοώ, που σε πληγώσαν πολύ να είναι παραπάνω ή κάτι, αλλά εντάξει, δεν το νομίζω να κρατούν μούτρα της μάμας μου. Κατάλαβες. Αλλά μπορείς... Ετάιζε με. Κοίταξε. We owe our parents a lot, but not our entire lives. Μπορεί μετά που να μεγαλώσουμε να πρέπει απλά να υπάρξει μια έτσι αναδιοργάνωση της σχέσης μας για να μπορεί να είναι υγιής. Διότι ξέρουμε ότι τα άτομα πολλά πιθανόν να μην αλλάξουν τώρα. Είναι μεγάλοι, θα αλλάξουν, άρα αλλάσουμε εμείς τη σχέση μας μαζί τους για να μπορούμε ακόμα να τους αγαπούμε. Μάνα μου, ναι, εννοείται, πάντα μας αγαπούμε. Ζαζά μου, θέλω να ξέρεις ότι ήταν πολλά σημαντικό θέμα και κομμάτι για μένα η συγχώρεση. Εντάξει, ξέρεις κιόλας να που γίνεται μες στη ζωή μου και πόσο ανάγκη είχα εγώ να συγχωρήσω κάποια πράγματα για να μπορέσω εγώ να προχωρήσω και να είμαι καλά. Και χτιμώ πάρα πολλά το ότι δέχτηκες να έρθεις, ας πούμε, στο Generation Y, να είσαι part του πραγμάτου. Και χτιμώ πάρα πολλά και το effort που έβαλες και το πόσο σημαντικό ήταν και για σένα να βγει κάτι όμορφο. Ναι, ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μένα να βγει κάτι πολλά όμορφο για τη φίλη μου φυσικά πρώτα απ' όλα. Και μετά για να μην φανώ εγώ τραυλή και λίγο ότι δεν ξέρω να μιλώ. Και ότι ντρέπουμε, ναι. Και ξανά ευχαριστώ τον Generation Y και ξέρω πάρα πολλά
το πόσο σημαντικό είναι το forgiveness για εσένα και μετά που το συζητήσαμε και μαζί, άρεσε μου γιατί είδα το και εγώ λίγο από άλλη πλευρά, γιατί μερικές φορές δεν τα σκέφτεσαι τούτα τα πράγματα, αλλά είναι πράγματα που μπορεί να γίνονται καθημερινά και εσύ να μην το αντιλαμβάνεσαι ή ας πούμε την ώρα που πάει γυμναστήριο και πας να βγάλεις τα νεύρα σου ή κάτι, σαν να και πάει και κάνεις το για να συγχωρέσεις τον άλλον που σου προκάλεσε και το θυμό, είτε στη δουλειά, είτε για να ξεχαστείς εσύ λίγο ή οτιδήποτε και μετά να κάτσεις να κάνεις έναν διαλογισμό, να πούμε, με τον εαυτό σου για να καταλάβεις και τον εαυτό σου και τον άλλον και γενικά τούτα όλα που αναφέραμε. So, ξανά ευχαριστώ τον Gen Y. Ευχαριστούμε σας, Δάκη. Αλλά δεν θέλουμε να το δει μόνο τον Gen Y, θέλουμε να το δουν όλα τα generations αυτό. Ναι, indeed. Και εκείνοι που είναι 19 για να πιάσουν τα μηνύματα μου αν μπορούν να ταυτιστούν για το μέλλον τους. Άρα, like, comment και share. Ευχαριστούμε πολύ.